Γεια σας, είμαι η Μαρία και θα ήθελα να κάνω αυτό το βιντεάκι για να ευχαριστήσω θερμά και με όλη μου την αγάπη τη Στέγη Αγάπης, η οποία Στέγη Αγάπης ήρθε πάρα πολύ ξαφνικά στη ζωή μας και από εκεί που δεν το περιμέναμε, εκεί που είχαμε δύσκολες στιγμές, εκεί που δυσκολευόμασταν πραγματικά να βρούμε ένα σπίτι, ήρθε, εγώ προσωπικά θα το έλεγα σαν θαύμα, αυτό από το Θεό, το ότι μας δόθηκε ευκαιρία να βρούμε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν τη στέγη αγάπης και να μας παραχωρήσουν αυτή τη στέγη να μένουμε. Εμείς στη στέγη αγάπης μείναμε αρκετές μέρες, εγώ και οι γονείς μου μείναμε αρκετές μέρες στη στέγη αγάπης, λόγω του ότι έπρεπε να κάνω μια επέμβαση στη Γερμανία και έπρεπε να μείνουμε εκεί για αρκετό καιρό, δεν γνωρίζαμε πόσο καιρό. Και έτσι ο Πάτερ Δημήτριος και όλος ο κόσμος εκεί της ενορίας, πάντα από την πρώτη μέρα που πήγαμε εκεί ήταν μια ανοιχτή την αγκαλιά τους να μας προσφέρουν τα πάντα, χώρο να μείνουμε, τα πάντα όλα, ό,τι και αν χρειαζόμασταν ήταν πάντα δίπλα μας. Και επίσης να πω ότι δεν ήταν μόνο μία φορά που μας δέχτηκαν στη στέγη αγάπης και αυτό για μένα είναι ακόμα πιο μεγάλη ευλογία. Μας δέχτηκαν και δεύτερη φορά. Το ότι μας δέχτηκαν και δεύτερη φορά να μείνουμε λόγω του ότι είχα να πάω να κάνω ακόμα μία εξέταση στη Γερμανία, για μένα είναι ακόμα πιο μεγάλο δώρο, το ότι και για δεύτερη φορά αυτή η αγκαλιά ήταν πάλι ανοιχτή για εμάς. Και αυτό, με λίγα λόγια, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους που μας βοήθησαν, όλοι όσοι μας έδειξαν τη στήριξή τους και την αγάπη τους όλο αυτόν τον καιρό που ήμασταν εκεί στη Γερμανία. Γιατί όταν είσαι σε μια ξένη χώρα, είναι πολύ δύσκολο να προσαρμοστείς και να βρεις ανθρώπους που να σε βοηθήσουν να προσαρμοστείς εκεί. Οπότε για μας ήταν μια μεγάλη, τεράστια βασικά βοήθεια το ότι βρήκαμε όλη αυτή τη στήριξη του Πάτερ Δημητρίου και όλων των υπόλοιπων που μας βοήθησαν εκεί και το ότι είχαμε αυτή την ευκαιρία να μένουμε στη στέγη αγάπης και να είμαστε με όλους αυτούς τους όμορφους ανθρώπους είναι κάτι που δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Πραγματικά ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους σας και σας περιμένω και στην Κύπρο.